Τι το θες το σύλλογο! Να φέρνεις τη σφραγίδα μαζί σου αφού κάνεις ό,τι θες! Να τη βάλεις εδώ μπροστά! Άσυ κτήρπια! Λοιπόν, ξέρετε τι λέει αυτό το χαρτί. Η κυρία Μιλίση μας παρουσιάσει ένα χαρτί από την τράπεζα που λέει σας παρακαλούμε προς το Συμφωνιογραφικό Σύλλογο, η τράπεζά μας σας παρακαλεί να επιτρέψετε να γίνει ο διαγωνισμός των ακινήτων που αφορούν την τράπεζά μας. Αυτό